Πάμε. Να μας πει τι. Παρασκευή βράδυ, με σχέδιο πραξικοπήματος, η κυβέρνηση προχώρησε σε απολύσεις συναδέλφων για τους οποίους η ίδια είχε δεσμευτεί και είχε πάρει θέση να παραμείνουν στη δουλειά τους. Εμείς το είχαμε εντοπίσει, είναι συνέχεια κινητοποιήσεων, δεν ευνηδιαστήκαμε. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνεται κινητοποίηση σε όλη την Ελλάδα, έχει γίνει κατάληψη στο Υπουργείο Εσωτερικών. Τα πράγματα θα χοντρίνουν, γιατί εδώ πλέον δεν είναι ότι αφήνουν ανθρώπους στο δρόμο, κλείνουν δομές του Δήμου. Και δεν μιλάμε για τους παρατασιούχους μόνο, θα κλείσει το βοηθεία στο σπίτι. 15 χρόνια αυτή η συνάδελφη. 15 χρόνια. Όμοιροι. Πρέπει να δοθεί ένα τέλος. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Έχει φτάσει το θέμα στη Βουλή. Τα κόμματα πρέπει να πάρουν θέσεις. Για την ώρα μόνο το ΚΚΕ είναι ξεκάθαρο. Όπως και η Δημοτική Αρχή της Πάτρας. Το έχουμε εντοπίσει εδώ και πολύ καιρό και η Δημοτική Αρχή το λέει και κάποιοι άλλοι δήμαρχοι το λένε.